Και καλή εβδομάδα εύχομαι. Λοιπόν, μια σεζόν ολοκληρώνεται το Σάββατο με ένα παιχνίδι το οποίο είναι πλέον ο τελικός όλων των παιχνιδιών αυτών που δώσαμε από το ξεκίνημα της σεζόν και θα ολοκληρωθεί το ερχόμενο Σάββατο στο κλειστό γυμναστήριο του Πλάτωνα με αντίπονο τον Άρη Νικίας σε ένα παιχνίδι πρόκληση, όχι μόνο συλλογικά για την ομάδα του Σερυφάτου, αλλά πιστεύω επειδή είναι και η πρώτη φορά που θα φέρει σε ομαδικό άθλημα συμμετοχή μιας ομάδος πέραν του ποδοσφαίρου στην Α1 εθνική κατηγορία, νομίζω ότι είναι μια πρόκληση και όλη για την αθλητική εγγάλια αυτό το παιχνίδι που θα δώσει το Σερυφάτου με αντίπαλο τον Άρη Νικίας. Καταρχάς, πόσο δικαιωμένος, πόσο είσαστε συναισθηματικά με αυτή την πορεία της ομάδος και αυτή την πρόκληση που παρουσιάζεται μπροστά και σε εσάς προσωπικά, στην ομάδα αλλά και σε όλη τη φιλοθλία Γιάλια. Ακούστε κύριε Μπαστά, καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω τον κόσμο που είναι δίπλα μας αυτό φέτος στο Σερυφάτο. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους παίχτες μου και ταπεινά θέλω να ευχαριστήσω όλους όσοι βοηθούν την ομάδα και συνδράμουν στην ομάδα. Είναι μεγάλη μας τιμή για την Αιγιάλια και για το Αίγιο και για την Αιγιάλια να βρισκόμαστε κοντά στο αποτέλεσμα που θα μας φέρει στην Α1 εθνική κατηγορία Ελλάδος. Είναι εθνική κατηγορία, δηλαδή είμαστε ένα βήμα πριν να ανεβούμε και θέλουμε αυτό που κάνουμε το πιστεύουμε και ποτέ μου δεν έχουν πάρει ούτε παίρνουν τα μυαλά μου ούτε τα μυαλά μας αέρα. Mm-hmm. Θέλουμε να είμαστε ταπεινοί, να είμαστε αθλητές. Είχα πει από την αρχή της σεζόν και πέρσι και φέτος ότι αναλαμβάνω μια ομάδα και θέλω το ήθος, το έθα αγωνίζεστε και να είμαστε πραγματικοί αγωνιστές. Και το λέμε αγωνιστές όχι μόνο στο παρκέ, αλλά και στη συντήρηση της ομάδας. Γιατί είμαστε μεγάλοι αγωνιστές. Ξεκινήσαμε μόνοι μας. Δεν έχουμε βοήθεια από κανέναν, δεν είστε κανείς να μας βοηθήσει, μόνο 2-3 άτομα. Όταν λέτε αυτά, δεν είχατε τη βοήθεια, για ποιος εννοείτε συγκεκριμένα κύριε Παπασταύρου? Ακούστε κύριε Μπαστά, δεν είστε κάποιο μαγαζί, κάποια επιχειρηματία, θα μας πήρατε εδώ παλικάρια μου, πάρτε 50 ευρώ, θα πάρετε μεθαύριο στην Αθήνα, θα βάλετε λεωφορείο. Πάρτε 50 ευρώ να σας βοηθήσω την ομάδα. Δεν πειράζει όμως. Πήγατε εσείς, έχετε πάει προσωπικά και σας έχουν αρνηθεί? Ή ακόμα δεν έχει γίνει κάποια κίνηση από πλευρά τη ομάδα? Κοιτάξτε, κάνω και λίγο το συνήγορο του διαβόλου, καταλάβατε. Ακούστε, να σας πω προσωπικά, έχω πάει σε 2-3 ανθρώπους. Εντάξει, θα δούμε. Είναι δύσκολες εποχές, το καταλαβαίνω. Σωστό. Εμείς ούτε εισιτήρια έχουμε στον αγώνα, ούτε βάζουμε εισιτήριο να μπει ο κόσμος μέσα. Το έχουμε ανοιχτό το στάδιο. Μπορεί ο καθένας να μπαίνει μέσα και να βλέπει τον αγώνα και να μας θαυμάζει. Παρόλο που πληρώνετε τη διαιτησία τώρα, έτσι μπροστά πριν ξεκινήσει. Η διαιτησία είναι 250 και 300 ευρώ σε κάθε αγώνα. Είναι πάρα πολλά τα έξοδα. Δεν πειράζει όμως, το θέμα μας δεν είναι εκεί. Αυτά θα τα βρούμε. Πρέπει να αποδείξουμε στον κόσμο ότι ξεκινήσαμε με πίστη στον εαυτό μας. Πιστεύω στους παίχτες μου, πιστεύω στα παιδιά, πιστεύω σε όλους και αυτοί πιστεύουν σε μένα. Όμως αγωνιζόμαστε μέρα νύχτα, μέρα νύχτα για το καλύτερο και θα θέλουμε να δώσουμε το καλύτερο. Μάλιστα. Πάμε τώρα σε ένα μάτς το Σαββάτο. Είναι οριστική αυτή η μέρα. Έχει οριστικοποιηθεί το παιχνίδι. Σαββάτο οριστικοποιήθηκε το παιχνίδι. Ναι. Θα γίνει στην Αθήνα. Ναι. Στο κλειστό γυμναστήριο του Πλάτωνα. Ναι, όπως είπατε και εσείς, για να μην σας κουράζω κτλ. Ναι. Και αυτή τη στιγμή σκεφτόμαστε, εφόσον μας δηλώσουν και συμμετοχές, να βάλουμε κάποια πούλμαν. Ναι. Τα οποία εδώ θα θέλουμε και τη βοήθεια του κόσμου. Θα είμαστε πάρα πολύ. Θα είχαν χαρά μας όταν μπορούσαμε εμείς να βάλουμε με δικά μας έξοδα τα αυτοκίνητα αυτά τα πούλμαν. Αλλά δυστυχώς δεν έχουμε την οικονομική δυνατότητα. Σωστό κύριε Παπασταύρου. Δεν έχουμε οικονομική δυνατότητα. Θα βοηθήσουμε εν μέρη και εμείς σαν ομάδα από το Ταμείο των Παιχνιχρών που έχουμε, γιατί τα έξοδά μας είναι από τις ακαδημίες, από τα παιδιά των ακαδημιών. Όποιος θέλει, θα ήθελα μέχρι την Τετάρτη να μας δηλώσουν ή σε μένα ή μέσω ή στο Ράδιο Αίγιο να δώσουν τα τηλεφωνά μας και θέλουν να έρθουν και να αρχίσουμε κάποια λεωφορεία να πάμε στην Αθήνα, γιατί θέλουμε να είναι το Αίγιο εκεί. Μάλιστα. Το Σαββάτο τι ώρα είναι το μάτς καταρχάς?
Αυτή τη στιγμή περιμένω από την Ομοσπονδία την επίσημη ανακοίνωση. Mm-hmm. Πιστεύω ότι το Σαββάτο θα είναι 6 ή 6.30 το απόγευμα. Μάλιστα, να πω και κάτι, επειδή μας ακούνε και μέσα από το διαδίκτυο και κόσμος που μένει στην Αθήνα, Γιαλής, έτσι, είτε φοιτητές, είτε μόνιμος κάτι και των Αθηνών. Να πω ότι το ΜΑΤΣ είναι στο κλειστό γυμναστήριο του Πλάτωνα που χρησιμοποιήσαν έντρο ο Άρης Νικαίας. Αυτό δεν είναι? Αυτό διαφωτίσαν εδώ. Είναι στις 6.30 ώρα. Από ότι έχω τώρα μια πληροφορία. Πού βρίσκεται αυτό, κύριε Παπαστάβου, το κλειστό γυμναστήριο του Πλάτωνα? Κοντά στη νύχτα, αυτό θα σα τα πω όλα, θα σα εξηγήσω αυτή τη στιγμή. Δεν μπορώ να σα πω που είναι, γιατί δεν ξέρω διατήρηση κτλ. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, το θέμα μα είναι να πάμε εκεί. Διαμάχη, μαχητικότητα, με δύναμη, με πίστη στον εαυτό μα και με μια αγάπη προς το Αίγιο και την Αιγιάλια, γιατί το αγαπάμε την περιοχή μας και θέλουμε να ακούγεται η περιοχή μας. Μάλιστα. Κύριε Παπασταύρου, να το κάνουμε, επειδή είναι κολλή λίγο το 48, να το κάνουμε μέχρι την Πέμπτη. Να πάσουν, να δώσουν έτσι μια μέρα αβάτζο στον κόσμο, δηλαδή δύο μέρες πριν από το μάτς. Δεν έχουμε πρόβλημα, αγαπητέ μου, Γιώργο μου, δεν έχουμε πρόβλημα. Γι' αυτό λέω, ώσπου να το κοιμήσουμε, να το δημοσιεύσουμε στα site, τις εφημερίδες γενικότερα και να το μάθει ο κόσμος, να μπορέσουμε να έρθουμε μέχρι πέντε. Αν είναι το εισιτήριο το πολύ 8 με 10 ευρώ του για το κάθε άτομο. Να ρωτήσω κάτι, πού θα δηλώνουν, πού μπορούν να, καταρχάς θέλω να ενημερώσω τον κόσμο, πού μπορεί να δηλώνουν συμμετοχή ο κόσμος που θέλει να έρθει το Σάββατο στο κλειστό γυμναστήριο με το Σερυπάτο. Πού να δώσουμε κάποια τηλέφωνα. Κάποια δεύτερη στο γραφείο μου, σε μένα, στον κύριο Παπα-Νικολάου, στον κύριο Γιούπη, σε εσάς, στο Ράδιο Αίγιο, όποιος θέλει μας βρίσκει. Είναι αυτό που λέμε, όποιος σε θέλει. Θα το δημοσιεύσουμε και σαν εκδήλωση μέσα από τα social media και στο Facebook, που είναι το πιο γνωστό από όλα, ώστε να δούμε και εκεί τι γίνεται η συμμετοχή. Αυτό το πράγμα, το ταξίδι. Παρακαλώ, βοηθήστε μας όσο μπορείτε. Θα το κάνουμε. Το θέμα, να μπορεί ο κόσμος να έρθει, διότι να σα πω κάτι, αυτά τα παιδιά αγωνίζονται. Δεν είναι επαγγελματίες. Επαγγελματίες να είναι άντε, να είναι ένα άτομο, δύο φορά παράδειγμα, δεν είναι. Είναι παιδιά του Αιγαίου, είναι παιδιά και από άλλες πόλεις. Εν πάση περιπτώσει, αυτό δεν παίζει κανένα ρόλο, αλλά αυτά τα παιδιά το πιστεύουν. Αγωνίζονται μέρα νύχτα. Κάτω από αδύσκολες συνθήκες, κάτω από δύσκολες συνθήκες, αφήνουν τις οικογένειές τους, τα σπίτια τους, τις δουλειές τους και έρχονται να παίξουν και τη φανέλα. Έχουν κατασυντηρήσει. Δεν ξέρω τι να πω. Εδώ δεν υπάρχει οικονομικό αντιπερίσθηση πόσες χιλιάδες ευρώ μαζέψαμε, τι θα κάνουμε, πώς θα τα γαλάσουμε. Σωστά, σωστά. Ανοίγουμε την τσέπη μας και βάζουμε άλλους 50, άλλους 30, άλλους 80, άλλους 100 το λεγόμενο ρεφενέ. Και με ρεφενέ αυτή η ομάδα έχει πάει μπροστά, αλλά πιστεύει σε αυτό που κάνουν. Πιστεύω στη φανέλα, πιστεύω στον πρόεδρο, πιστεύω εγώ στα παιδιά. Και θέλω να είμαι δίπλα τους και είμαι δίπλα τους, όλο 24ωρο. Κύριε Παπασταυρού, είσαστε 2 χρόνια στην Προεδρία του Συλλόγου. Μάλιστα. Έχετε επισκεφθεί... 1,5 χρόνο ακριβώς. Έχετε... Α, πούμε 2 χρόνια, 2 χρόνια. Έχετε 2 αγωνιστικές σεζόν, το λέω εγώ. Γι' αυτό λέω 2 χρόνια. Λοιπόν, πάτε μαζί με την ομάδα σε όλα τα παιχνίδια. Σε όλα. Αυτός ο κόσμος που έρχεται στο κλειστό γυμναστήριο, τον έχετε συναντήσει ποτέ σε κάποιο άλλο μάτς μακριά από το Αίγιο? Ποτέ. Να σκεφτείτε, πήγαμε στα Βρυλίσια, που τα Βρυλίσια είναι μια πολύ μεγάλη ιστορική περιοχή, ομάδα για τον χώρο του χάντμπολ. Και ιστορική ομάδα, στον χώρο του χάντμπολ. Ναι. Αν σας πω, ότι 25 άτομα στις κερκίδες, άντε 30. Εδώ είμαστε 200, 250, 300 και 350. Μάλιστα. Το θέμα είναι το εξής, ότι η αποθέωση και η δικαίωση η δική μου δεν είναι μόνο για τον αγώνα που κάνω, αλλά είναι όταν τελειώνει το παιχνίδι και φωνάζει ο κόσμος, όλη η κερκίδα. Είναι τρελός ο πρόεδρος, χαριτολογώντας βέβαια. Ναι. Έσκυψα χθες ταπεινά και έκανα υπόκληση στον κόσμο και με τα χέρια μου σταυρωμένα και τους είπα ένα μεγάλο ευχαριστώ. Δεν υπάρχει καλύτερη πληρωμή από αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει καλύτερη δικαίωση από αυτό το πράγμα. Βοηθήστε όσο μπορούν, καλό τους Αιγιαλείς να βοηθήσουν όσο μπορούν την ομάδα, όχι μόνο οικονομικά. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πλήγμα αυτή την εποχή, γιατί ο κόσμος έχει πολύ μεγάλες ανάγκες. Ηθικά, με την παρουσία τους. Δεν πειράζει. Άρα, λέει, το Αίγιο δεν έχει μόνο ποδόσφαιρο ή μπάσκετ. Το Αίγιο έχει χάντμπολ και αργότερα θα έχει και κάτι άλλο, το οποίο είναι η έκπληξη αυτή εδώ που για του χρόνου. Μάλιστα. Να είμαστε καλά. Κύριε Παπασταύρου, επειδή έχω τύχει δηλαδή να περάσω από όλες
τις ομάδες δηλαδή και να κάνω τι, να τους καλύψω τα ρεπορτάζ τα αγωνιστικά. Πάντως το έγινε όταν ήταν είτε στο ποδόσφαιρο, είτε στο μπάσκετ, ακόμα και στη Β' Αθλητική, είτε τώρα και με το Σεριφάτο. Νομίζω ότι το καθήκον του, άλλωστε τα διαπιστευτεριά του, το έγινε τα δίνει μέσα στο έγινε όταν έρχονται οι αντίπολες ομάδες και υποκλίνονται στον κόσμο του, είτε είναι ποδόσφαιρο, είτε είναι μπάσκετ, είτε είναι χάντμπολ. Δεν υπάρχει αλλού πουθενά αυτό το φαινόμενο δηλαδή. Ειδικά τώρα και σε ένα χώρο του χάντμπολ που δεν είναι και το πιο διαδεδομένο άθλημα στην πατρίδα μας, έτσι. Δηλαδή βλέπουμε άλλα γήπεδα εδώ και βλέπουμε στα ευρωπαϊκά 2.000 κόσμο, 3.000 κόσμο, 5.000 κόσμο στα γυμναστήρια και εκεί δεν υποτρελαινόμαστε όσον αφορά την παρουσία του κόσμου γενικότερα στα ελληνικά γήπεδα στον χώρο του χάντμπολ. Νομίζω ότι το Σαββάτο, αφού λοιπόν κάνετε και εσείς αυτή την πρόταση και το κόσμος το γνωρίζει και θα το μάθει και μέσα και από τα ραδιόφωνα και από τις εφημερίδες αλλά και από τα social media στο διαδίκτυο, νομίζω ότι ο κόσμος το Σαββάτο θα κάνει το καθήκον του και θα βοηθήσει την ομάδα να πάρει αυτό τη νίκη που θα της δώσει την άνοδο στην Α1 κατηγορία. Το εύχομαι να μπορέσει ο κόσμος να μας βοηθήσει να μας συμπαρασταθεί. Εκείνο που έχω να πω είναι το εξής. Το χάντμπολ είναι το άθλημα του μέλλοντος για την Ελλάδα. Βλέπετε τι γίνεται στο ποδόσφαιρο, βλέπετε ακολουθεί το μπάσκετ. Το χάντμπολ είναι το δυνατό αντρικό ή γυναικείο, αλλά αντρικό αυτή τη στιγμή καθαρό παιχνίδι. Είναι το άθλημα που έχει μέλλον. Και πιστεύω αυτή τη στιγμή ότι θα αναπτυχθεί στην Ελλάδα με σωστούς ανθρώπους, με σωστούς προέδρους και με σωστούς παίκτες. Όταν λέμε παίκτες μιλάμε με επίπεδο, με ήθος. Αρκεί και οι διοικούντες όμως στην Ομοσπονδία να έχουν πιο ανοιχτό μυαλό και η όρασή τους όσον αφορά δηλαδή η ιδεολογικότητά τους να μην είναι γύρω-γύρω του λεκανοπέδου, αλλά να βλέπουν και μακριά προς την επαρχία και τις ομάδες που το έχουν. Έχω κάνει κάλεσμα μέσα στην τηλεόραση και μέσα από κάποιο ρεπορτάζ ότι πρέπει και η επαρχία, είτε λέγεται Κιάλια, είτε λέγεται Καλαμάτα, είτε λέγεται Θήβα ή οτιδήποτε λέγεται, και αυτές οι ομάδες οι σωστές να έχουν και αυτή φωνή. Δεν είναι μόνο η Αθήνα. Η Ελλάδα δεν είναι μόνο η Αθήνα. Εκείνο που έχω να πω είναι ότι είναι τρομερή η προσέλευση, τρομερή συσταγωγικά η λέξη, των παιδιών, των νέων παιδιών, από 8 χρονών έως 15-18, ακόμα και μεγάλοι άνθρωποι, 32-35, που έρχονται σε μένα και μου λένε «Πρόεδρε, θέλουμε να έρθουμε στην ομάδα σου». Είναι τρομερή αυτή η προσέλευση. Εκείνο που έχουμε πρόβλημα είναι ότι δεν έχουμε ώρες στο γυμναστήριο να μπορέσουμε να προπονηθούν τα παιδιά. Έχω από τους καλύτερους προπονητές, ο προπονητής της ομάδας μας, που είναι και προπονητής στα Ρφαϊνά, είναι και προπονητής στις ακαδημίες. Τα παιδιά με τις ακαδημίες παίξαν την περασμένη Κυριακή, θα δείτε ρεπορτάζ αυτές τις μέρες, 3 αγώνες μαζί με την Πάτρα, και στους 3 αγώνες τα παιδιά, οι παίδες, οι παμπέδες και τα μίνι που λέμε, στους 3 αγώνες τα αποτελέσματα τα γκολ που βάλαμε ήταν 33-11. Δηλαδή 33 το Σεριφάτο, 11 η άλλη ομάδα. Μάλιστα. Και το λέω αυτό διότι τα παιδιά μαθαίνουν χάντμπολ με σωστούς ανθρώπους και με σωστό προπονητή, ο οποίος είναι ο κ. Χατζηκωνσταντίνου, τον οποίο το τιμώ, και να είναι καλά ο άνθρωπος, αγαπάει αυτό που κάνει και να είναι καλά εκεί. Και άμα σ' ακούει, να του πω και τις καλημέρες μου. Έγινε. Λοιπόν, κύριε Παπασταύρου, είναι σημαντική δουλειά. Εδώ δεν ήρθαμε ούτε να μαζέψουμε λεφτά για να κάνουμε λαμογές ούτε τίποτα. Σωστά. Αυτά τελείωσαν, πεθάνανε όσο είναι ο Παπασταύρου αυτή τη στιγμή πρόεδρος. Μάλιστα. Και θα παρεκκληθώ μόνο, θα θέλω, το όνειρό μου είναι να βγει η ομάδα του Χάλμπουλ του Αιγείου Ευρώπη. Είναι μακρινό όνειρο, αλλά τα όνειρα δεν κοστίζουν τίποτα. Όχι. Δεν είναι απαγορευτικά. Μπράβο, όταν θα βγει η ομάδα του Αιγείου Ευρώπη, μιλάμε τότε, θα πάω και εγώ στο σπίτι μου. Καλή εβδομάδα. Είναι μια εβδομάδα που χρειάζεται και να τα πράγματα να πάνε όλα καλά. Εκεί να ετοιμαστούμε, προετοιμαστούν και αγωνιστικά και ψυχολογικά οι παίκτες για αυτή την πρόκληση που λέγεται Α1 κατηγορία. Είδα τους παίκτες μου χτες το βράδυ, τους ρώτησα, ήσαντε πάρα πολύ ταλαιπωρημένοι από το παιχνίδι, ήταν ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι χτες. Μου είπαν, πρόεδρε, μην ανησυχείς, δεν πειράζει, φωνάμε. Παίζαν παιδιά χθες οι οποίοι είχαν προβλήματα, είχαν πόνους, είχαν τραυματισμούς, και κάποιος είχε και πυρετό βέβαια, και κανείς δεν μου το είπε, μου το απέκτησαν για να μην με στενοχωρήσουν. Τα παιδιά είναι θαυμάσια. Τα παιδιά που έχω στην ομάδα μου είναι παλικάρια από απλές φτωχές οικογένειες, από πολυμελείς οικογένειες, και παίζουν και μόνο επειδή θέλουν και πιστεύω στον πρόεδρο στην ομάδα του Σεριφάτου. Είναι τιμή, τα τιμώ, είναι τα παιδιά μου
είναι τα παιδιά. Έχω δύο παιδιά, σας έχω πει πολλές φορές, αλλά είναι και αυτά παιδιά μου και δεν μπορώ να τα ξεχωρίσω. Μάλιστα. Λοιπόν, εν αναμονή για το μεγάλο παιχνίδι του Σαββάτου. Ευχαριστώ και εσάς τους δημοσιογράφους που κάνετε το έργο σας αμερόληπτα και σας ευχαριστώ που μας βοηθάτε έστω και με που μας δείτε δύο καλές κουβέντες. Αυτό είναι βάλσαμο στα τόσα μεγάλα προβλήματα, συσταγωγικά προβλήματα οικονομικά, ας το πούμε, αυτήν την εποχή που έχουμε, αλλά δεν πειράζει, ο Θεός είναι μεγάλος. Μάλιστα. Και όταν έχουμε πίστη τα ξεπερνάμε όλα. Μάλιστα. Κύριε Παπασταύρο, καλή σας ημέρα. Σας ευχαριστώ, καλημέρα σε όλους τους υγειαλείς και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ όλους όσοι παρευρέθησαν και παρευρίσκονται στο στάδιο και είναι μεγάλη μου τιμή. Και το επόμενο επίσημο, επειδή ήταν το τελευταίο παιχνίδι του Σερυφάτου στο κλειστό γυμναστήριο του Αιγαίου, το χθεσινό, ας ελπίσουμε ότι το επόμενο επίσημο παιχνίδι πάλι της ομάδος θα είναι με το πρωτάθλημα της Α1 κατηγορίας. Πρώτα Θεός. Λοιπόν, έγινε Κώστα, καλημέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, χάρηκα και να είστε καλά. Καλή σας μέρα.